Γυρίζουν και στα επίσημα, όλοι με πλάτη στο γήπεδο. Κοιτάξτε τι γίνεται, αφού τελειώσει η φάση βέβαια. Ο Ντόκιτς από τα 3 μέτρα, αστοχή. Όλοι με πλάτη στο γήπεδο. Γυρίζουν και στα επίσημα, όλοι με πλάτη στο γήπεδο. Κοιτάξτε τι γίνεται, αφού τελειώσει η φάση βέβαια. Ο Ντόκιτς από τα 3 μέτρα, αστοχή. Όλοι με πλάτη στο γήπεδο. Μαυροβούνιο στο Στεφάνου. Προύσαλης Ντεσπέιν. Ο Ηρακλής θα πάει στη Σύρο με 2 νίκες. 3-0 το Φίνικα με 25-23 στο τρίτο σετ. Με εξαιρετική εμφάνιση για την ομάδα του Τρίκου. Πιστική εμφάνιση τίτλου. Αποθέωση στη Μίκρα. Εκρηκτική ατμόσφαιρα και σήμερα. Αποθέωση για την ομάδα του Κράβαρικ, του Προύσαλη. Ουδής υστέρησε, όλοι στο ύψος των περιστάσεων. Αγνώριστος ο Ντεσπέιν. Χθες παραπατούσε, χθες έπαιζε με ένα πόδι, αλλά έπαιζε. Ο Δρίκος τον κράτησε στο μάτς και εν τέλει σήμερα θα έλεγε κανείς ότι ο Δρίκος για αυτήν την επιμονή να διαχειριστεί ο Ντεσπέιν τον πόνο του και να παίξει. Χθες δεν δικαιώθηκε, σήμερα όμως πήρε από τον Κουβανό τη δεύτερη νίκη.